Έλα από εδώ, έλα από εδώ, έλα από εδώ, έλα από εδώ. Αυτή ωραία που βγαίνεις έτσι προπή. Ναι ρε εσύ Μαρία. Μη μιλάς καλέ, βίντεο είναι. Να πάρει τη φωνή σου μέσα Μαρία. Έλα ρε Λίλη. Δεν είσαι τόσο κοντά ρε χαζό. Όχι, μακριά είσαι. Α, από εκεί δεν θα βγει καλά γιατί είναι ο ήλιος. Δεν πειράζει. Έλα ρε Λίλη. Στις πάρε σκάλες, από εδώ. στις σκάλες. Πάρε από εδώ, πάρε από εδώ.